μέσα στην τρικυμία των γεγονότων, καράβι σωτηρίας ανήμπορο τώρα πια η τέχνη και ο καλλιτέχνης αυτοδίδακτος καπετάνιος, πότε ναυαγός διακεκριμένης θέσης και πότε απόκληρος μιας αυτάρκους επικαιρότητας. Ένα σκύλος που γαυγίζει ή ένα πουλί που κελαϊδάει μέσα στην οχλοβοή, πιστεύοντας ότι θα μπορούσε η φωνή του να καλύψει τη βαβούρα του κόσμου και να της δώσει ρυθμό και νόημα. Και όσο πιο πολύ συνειδητοποιεί την αδυναμία του, είτε απελπίζεται και σωπαίνει για πάντα, ή εξακολουθεί να γαυγίζει ακόμα πιο δυνατά, να τραγουδάει γλυκύτερα, μέχρι να σκάσει. Μόνη του πιθανή ανταμοιβή, οι φευγαλαίοι σχολιασμοί των άλλων για την περίπτωσή του, σπάνια μια μαρτυρία ιστορική, όπως διακαώς ελπίζει, κατά τα κέφια του ανικτήρμονος Θεού. Αγαπητοί μου, θα σας μιλήσω για μια φάση μόνο της πορείας μου που υπήρξε νομίζω σταθμός στη διεθνή σύγχρονη τέχνη, τη ζωντανή ζωγραφική δηλαδή. Μια μορφή τέχνης που ενώνει την κλασική ζωγραφική με τη σύγχρονη τεχνολογία και που δεν οφείλει τη δημιουργία της σε μια πρόθεση πρωτοτυπίας, αλλά στην ανάγκη μου να εκφραστώ. Και θα σας διηγηθώ μια ιστορία που τη διηγούμε ίσως για τελευταία φορά, γιατί την έχω τόσες φορές επαναλάβει, που πια με κουράζει τόσο, που αρχίζω να αναρωτιέμαι αν είναι όντως αληθινή. Ναι, είναι αληθινή. Όταν λοιπόν το 1977 πήγα για πρώτη φορά στη Νέα Υόρκη για μια έκθεση εκεί έργων μου, επισκέφτηκα, όπως ήταν φυσικό, και το Μητροπολιτικό Μουσείο και θυμάμαι τη χαρά που πήρα όταν βρέθηκα μπροστά σε κάποια έργα των εμπρεσιονιστών που τα γνώριζα βεβαίως από το reproduction, αλλά δεν είχα την τύχη να τα δω μέχρι τότε από κοντά. Δεν ήμουν πρωτόβγαλτος, ήμουν 47 ετών και ζούσα από χρόνια πολλά στο Παρίσι και μάλιστα σε ένα κλίμα επαγγελματικής εφορίας. Δεν είχα δηλαδή λόγους για ανατροπές. Ήμουν κι εγώ ένας πρωτοποριακός καλλιτέχνης εκείνης της εποχής που το έργο του έχερε σχετικής αναγνώρισης. Έργο που εμπνέονταν από το περιβάλλον και τα γεγονότα με σαφή όμως προτίμηση στα ταπεινά και στα απόκληρα, όπως σας εξήγησε και η Χρυσάνθη. Όταν όμως μετά 2 χρόνια ξαναγύρισα στη Νέα Υόρκη και ξαναεπισκέφτηκα το Μετροπόλιταν, μπερδεύτηκα. Γιατί είδα ότι ενώ εγώ σε αυτό το διάστημα είχα υποστεί αλλαγές τόσο στην τέχνη μου όσο και στο ίδιο μου το σώμα, τα έργα των εμπρεσιονιστών φίλων μου έμεναν εκεί ακούνητα, απαράλλαχτα, φυλακισμένα για πάντα μέσα στις άφθιες κορνίζες τους. Το 1984 ακολούθησε μια τρίτη επίσκεψη στη Νέα Υόρκη και τότε αποδέχτηκα με λύπη ότι πλέον οι σχέσεις μου με αυτά τα έργα είχαν τελειώσει. Δεν θα μπορούσαν εξάλλου να είναι οι ίδιες, γιατί δεν ήμουν πια ίδιος εγώ. Ήταν
σαν να έχανα κάποιους πολύτιμους φίλους, σαν να τους θυσίαζα στο βωμό του χρόνου και του τόπου. Και σαν να μην έφτανε αυτό, γυρίζοντας στην Ελλάδα για διακοπές, βρέθηκα ένα μεσημέρι καθισμένος και ολομόναχος σε ένα παράκτιο καφενείο της νήσου Κέας, ζαλισμένος κάτω από τον καυτόγυρο του καλοκαιριού. Και σε μια στιγμή είδα να περνά από μπροστά μου ένας ψαροντουφεκάς με το καμάκι του και με ένα ψάρι νεκρό κρεμασμένο σε ένα σύρμα. Δεν έδωσα σημασία μέχρι που πέρασε από μπροστά μου και ένας άλλος ψαροντουφεκάς με μια αρμαθιά αυτός ψάρια, όπου μεταξύ άλλων, πράγμα παράξενο, βρίσκονταν και εκείνο το ίδιο ψάρι που κουβαλούσε ο προηγούμενος. Δεν είναι δυνατόν, σκέφτηκα. Εδώ πρόκειται περί μαγείας. Κάτι δεν πάει καλά. Σημειώστε παρακαλώ ότι δεν πίνω, δεν καπνίζω, δεν έχω πάρει ποτέ στη ζωή μου ναρκωτικά. Μόνο ο ήλιος ίσως με επηρέαζε. Ίσως γιατί μου είχε λείψει σχεδόν 30 χρόνια. Ήμουν 54 ετών. Περίεργος και μπερδεμένος, έβαλα κι εγώ τη μάσκα μου και βούτυξα στη θάλασσα να δροσιστώ και να συνέλθω. Όπου, ο του θαύματος, πιστέψτε με, είδα με τα ίδια μου τα μάτια το ίδιο ψάρι που είχαν ήδη 2 φορές θανατώσει να κολυμπάει ολοζώντανο. Άρα, σκέφτηκα, εδώ πρόκειται περί μιας θεότητας που ενώ τη σκοτώνουν 1 και 2 φορές, αυτή, σαν αθάνατη, εξακολουθεί να ζει. Και μάλιστα να χαίρεται τη ζωή της. Δεν ξέρω τι συνέδεσε αυτή μου την αποκάλυψη με τα έργα των εμπρεσιονιστών του Μετροπόλιταν και καθώς είμαι εκ πεποιθήσεως ραβδοσκόπος της έμπνευσης, θέλησα να εικονογραφήσω αυτή μου την αίσθηση. Να ζωγραφίσω δηλαδή ένα καμακωμένο ψάρι που συνεχώς ψυχοραγεί και όμως δεν πεθαίνει ποτέ. Χάρη στην τεχνολογία που μόλις είχε εισβάλει στη ζωή μας τότε και σε μια σειρά από επαναλήψεις, από λούπες δηλαδή, το κατόρθωσα. Τι έκανα? Ζωγράφισα τα ίχνη ενός ψαριού πάνω στα οποία ήταν τέλεια προσαρμοσμένη η βιντεοσκοπημένη εικόνα του να σπαρταράει καμακωμένο. Ήδη νεκρό, μα ζωντανό πάντα. Αυτή είναι η πρώτη φάση της ζωντανής ζωγραφικής, όπως την ονόμασε ο κριτικός τέχνης Πάολο Ρίτσι, όταν το 1986 αντιπροσώπευσα την Ελλάδα στην 42η Βιενάλε της Βενετίας με το έργο «Καμακωμένο ψάρι» και τα 5 κινούμενα πορτρέτα. Γράφει ο Πάολο Ρίτσι στο Il Gazzettino τον Ιούλιο του 86. Μα τι υπέροχοι πίνακες ζωγραφικής. Μπαίνεις σε μια σκοτεινή αίθουσα και σε ξαφνιάζουν. Είναι ανθρώπινες φιγούρες σε μέγεθος μεγαλύτερο από το φυσικό. Το υλικό είναι θαμπό, η δομή μαλακιά, ρέουσα και σκέφτεσαι αυτός ο Τσόκλης ξέρει να ζωγραφίζει. Ύστερα
ξαφνικά αντιλαμβάνεσαι ότι οι φιγούρες κουνάνε ανεπαίσθητα το κεφάλι. Κατάπληξη. Μια ζωγραφική που κινείται. Απλά ο καλλιτέχνης προβάλλει πάνω στη ζωγραφική ένα φιλμ με μεγάλη ακρίβεια, έτσι που η προβολή να συμπίπτει ακριβώς με τη ζωγραφική. Είναι το πιο παράξενο πράγμα που μας προσφέρει η Μπιενάλε. Άλλοι ενθουσιάστηκαν, άλλοι πάλι μίλησαν για κόλπα θαυματοποιού. Υπάρχει πάντως κάτι το πολύ εντυπωσιακό σε αυτό το ελληνικό περίπτερο. Η ψευδαίσθηση μιας μεγάλης ουτοπίας που γίνεται πραγματικότητα. Δηλαδή η ζωγραφική που κινείται. Η ζωντανή ζωγραφική. Γράφει η Μαρίνα Ντιστάζιου στην εφημερίδα Λουνιτά. Το περίπτερο που μας επιφυλάσσει τις μεγαλύτερες εκπλήξεις και συγκινήσεις είναι το ελληνικό, ολόκληρο αφιερωμένο στον Κώστα Τσόκλη. Σε μια σκοτεινή αίθουσα παίρνει μορφή μια έμμονη ιδέα πολύ ανησυχητική που ανέκαθεν συντρόφευε την ύπαρξη του έργου τέχνης. Ο τρόμος ότι ο πίνακας κινείται, ζει, μας βλέπει και πια δεν δέχεται απλώς να τον βλέπουμε. Ένα θέμα που το βρίσκουμε να διατρέχει και τη λογοτεχνία, από τον Γκογκόλ στον Πυραντέλο και ως τον Έντγκαρ Άλαν Πόε, και το οποίο γίνεται πραγματικότητα στα πορτρέτα του Τσόκλη. Τώρα, η δεύτερη φάση αυτής της περιπέτειας είναι το εικαστικό έργο με υποχρεωτικό χρόνο θέασης. Κάτι τελείως πρωτόγνωρο για την εικαστική τέχνη μέχρι τότε. Γνωρίζαμε ότι το θέατρο, ο κινηματογράφος και το βιβλίο απαιτούν ορισμένο χρόνο θέασης ή ανάγνωσης. Όμως η ζωγραφική αντίθετα άφηνε το θεατή της ελεύθερο να αποφασίσει αυτός πότε θεωρεί ότι είχε καταναλώσει το αισθητικό και συγκινησιακό περιεχόμενο του έργου. Μια που στη ζωγραφική διήγηση δεν υπάρχει. Καλεσμένος λοιπόν το 1988 από τη γαλλική πόλη Τρουά, δημιουργώ και εκθέτω μέσα στον καθοδικό ναό Cadran Solaire ένα έργο που ανατρέπει αυτό το δεδομένο. Τι κάνω? Οργανώνω μια θεατρική παράσταση με θέμα τη μύδια του Ευρυπίδη, η οποία εξελίσσεται μπροστά σε ένα μεγάλο ζωγραφικό πίνακα και την κινηματογραφώ. Στη συνέχεια την προβάλλω επάνω σε αυτό το ζωγραφικό πίνακα, δηλαδή πάνω στον ίδιο της τον εαυτό. Και καθώς το δράμα εκτιλήσεται, οι μορφές των κινούμενων ηρώων συμπίπτουν με κάποια σταθερά σημεία της ζωγραφικής. Ας τονιστεί το γεγονός ότι χάρη στην τεχνολογία είχα τη δυνατότητα, γυρίζοντας απλώς ή πατώντας ένα κουμπί, το έργο να γίνεται πότε φωτεινότερο, πότε πιο σκούρο, λιγότερο ή περισσότερο έγχρωμο, οι φιγούρες πιο λεπτές ή πιο βαρύς, πιο βαρύτερες, θαμπές ή σαφέστερες, αργές ή ταχύτερες, σύμφωνα με την εκάστοτε θέλησή μου. Ήταν καλά. Όμως κάθε θαύμα 3 ημέρες, το μεγάλο 4 λέει ο λαός. Η ζωή συνεχίζεται, τα προβλήματα αλλάζουν, η τέχνη αλλάζει. Αυτό το έργο λοιπόν έχει 2 τρόπους θέασης. Η πρώτη σαν μια σειρά από διαδοχικές εικόνες που η κάθε μια αναλαμβάνει την απόλυτη ευθύνη του εαυτού της, και από την άλλη σαν μια διήγηση που εκτιλήσεται χάρη ακριβώς στη διαδοχή αυτών των εικόνων.
Η δική μου δημιουργική ευθύνη λοιπόν σταματά στις εικόνες, ενώ την ευθύνη της διήγησης την έχει ασφαλώς ο Ευρυπίδης, από του οποίου το έργο εμπνεύστηκα. Γράφει ο Jean-François Laville στο Est Clair το Σεπτέμβρη του 89. Είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς περίπου 300 πρόσωπα, κυρίως προσωπικότητες, σιωπηλά στο ημίφος του καθεδρικού ναού Cadran Solaire. Και όμως ήταν εκεί για την πρώτη παρουσίαση του έργου «Μύδια» του Κώστα Τσόκλη. Ένα έργο δύσκολο και συγχρόνως πολύ προσιτό, με μια ένταση που σου κόβει την ανάσα. Τη Μύδια του Τσόκλη, περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο έργο, πρέπει να τη δει κανείς, γιατί είναι αλήθεια ότι κάθε περιγραφή απέχει μίλια μακριά από την ένταση και τη συγκίνηση που μπορεί κανείς να αισθανθεί ανακαλύπτοντάς την. Γράφει ο Μάρκ Σεμπερόν στο Est Clair. Αρκούν 40 λεπτά και λίγη υπομονή μπροστά στην αργή εξέλιξη του δράματος για να εκτιμήσει κανείς το έργο του ζωγράφου της ανθρώπινης ουσίας, της αιωνιότητας, του καθρέφτη της ψυχής. Το 1997, για τη Θεσσαλονίκη, πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης, δημιουργώ με τα ίδια εκφραστικά μέσα τα έργα Άρτεμις και Άρτεμις Κάλλη, μέσω των οποίων αποσκοπώ να αναδείξω την ιστορία της Ελλάδας, ή μάλλον το παρελθόν και το ευκταίο μέλλον της. Εδώ όλη η ευθύνη είναι δικιά μου. Όμως ο χώρος και ο χρόνος ανήκει στους ιστορικούς και στους προφήτες. Εγώ είμαι καλλιτέχνης. Παρά τα αυτά, να τι έγραψε ο Ρώσος ποιητής Αντρέι Μποσνισένσκι στην εφημερίδα Μοσκόφσκι Κομσομόλετς για αυτό το έργο. Πιστεύω ότι το πιο σημαντικό γεγονός της ευρωπαϊκής πολιτιστικής ζωής υπήρξε η έκθεση του Έλληνα καλλιτέχνη Κώστα Τσόκλη. Φανταστείτε ένα τεράστιο κλασικό πίνακα που απεικονίζει μια έφηβη. Ξαφνικά η κοπέλα ανοίγει τα μάτια της και μετά τα μισοκλίνει. Και ύστερα σιγά σιγά αρχίζουν να κινούνται τα χέρια και τα πόδια της. Είναι αδύνατο να διηγηθεί κανείς με λόγια κάτι τέτοιο. Είναι πρωτόγνωρο στην παγκόσμια ζωγραφική. Τώρα, το 2003, μια άλλη εκδοχή της νέας αυτής μορφής τέχνης πραγματοποιείται και εκτίθεται στην Κωνσταντινούπολη. 42 φωτογραφίες των αρχών του προηγούμενου αιώνα μεγεθύνονται στα μέτρα του φυσικού ανθρώπου και ένα μέρος της φωτογραφίας, όχι όλη, ζωντανεύει μέσω της τεχνολογίας, δημιουργώντας μια απόκοσμη πραγματικότητα με σκοπό να ξαναφέρω για λίγο στη ζωή, όπως έκανα και στους εγκαταλελειμμένους χώρους που θα σας δείξει η Χρυσάνθη, αυτούς τους από καιρό ενταφιασμένους προγόνους μας. Γράφει ο Βασίλης Βασιλικός στο περιοδικό Financial Review τον Απρίλη του 3. Ένας βουβός λυγμός, ένα πνιγμένο δάκρυ,
μία διαμαρτυρία για τη μη συνέχιση αυτής της ζωής, της παράδοσης, της οικογένειας, της ύπαρξης, η έμεση καταγγελία μιας γενοκτονίας που ποτέ δεν κατονομάζεται ούτε συγκεκριμενοποιείται, καθιστά την έκθεση του Κώστα Τσόκλη, στον ίδιο χώρο που παίχτηκε η τραγωδία, ένα ισοδύναμο έργο με την αναζήτηση του χαμένου χρόνου του Προύστ, όχι σε ελληνική μετάφραση, αλλά σε ισοδύναμη σχέση με το πρωτότυπο. Κοντά στο χαμένο ελληνισμό, στον χαμένο πατριάρχη, στα χαμένα σπίτια, στους χαμένους ανθρώπους, στους περίφημους Κωνσταντινουπολίτες, θα ζήσετε μια στιγμή μεγάλης απώλειας και ταυτόχρονα μεγάλης έβρεσης που μόνο η αυθεντική τέχνη μπορεί να αναβιώσει. Και η περιπέτεια συνεχίζεται με το έργο «Συμπερασματικός Ιδίποδας», όπου δεν είναι πια η ζωγραφική που ζωντανεύει, αλλά αντίθετα η ίδια η ζωή που σταδιακά μετατρέπεται σε ζωγραφική και ακινητοποιείται. Το τεράστιο αυτό έργο, που αποτελείται από 13 πίνακες 2 και 10 επί 2,80 ο καθένας, πραγματοποιήθηκε και εκτέθηκε για πρώτη φορά στην Αθήνα, στο Μουσείο Μπενάκη το 2006 και αργότερα στο Σχολείο της Ειρήνης Παπά. Σε λίγο θα ασχοληθούμε εκτενέστερα με αυτό το έργο όταν μιλήσουμε για τα NFTs. Γράφει ο Χάρης Καμπουρίδης στα Νέα τον Απρίλη του 6. Στη συναρπαστική αυτή πινακοθήκη 13 τεράστιων βιντεοπινάκων, σαν τοιχογραφία ναού, η μια μετά την άλλη, οι προβολές σταθεροποιούνται και παγώνουν, απαθανατίζοντας τη χαρακτηριστική εικόνα στο όνομα της ζωγραφικής. Ο Τσόκλης σχολιάζει αλληγορικά και τις σχέσεις απομάκρυνσης επιστροφής ως προς τη μάνα πατρίδα και καταθέτει έναν εικαστικό ειδίποδα διαχρονικών διαστάσεων. Όπως παλαιότερα είχαμε γράψει, ακολουθεί μια ιδεολογική πορεία σαν του Γίζη, ζει ονειρευόμενος, δεν φοβάται την παγκοσμιότητα του τόπου του, παίρνει υψηλές ευθύνες και μας κάνει να ανατριχιάζουμε συγκινημένοι και συμμέτοχοι. Μεσολαβούν ή ακολουθούν και άλλα έργα της ζωντανής ζωγραφικής, ανάλογης ή και μεγαλύτερης ίσως σημασίας, όπως
το φυλακισμένο πουλί, στην προκειμένη περίπτωση ο καλλιτέχνης που αδυνατεί να ξεπεράσει τα όρια του. Οι άγγελοι του μέλλοντος, όπου η βιντεογραφημένη εικόνα αποτελεί απλώς μέρος του έργου, διότι προβολή, απορρίμματα, ανθρώπινες μορφές, περιβάλλον και ζωγραφική αναμειγνύονται σε ένα πολυδιάστατο εικαστικό φαινόμενο με πολλά πλαστικά και πολιτιστικά νοήματα. Έργο που εκτέθηκε το 2001 στο Εθνικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης στην Αθήνα, το 2003 στο Παλάτσο Στρότσι στη Φλωρεντία και τον ίδιο χρόνο στο Τόπχανε στην Κωνσταντινούπολη. Και ασφαλώς οι τρεις παραλλαγές της απρονοησίας του Προμηθέα. Στο σχολείο του Σοδού Πειραιώς, στο Σισμανόγλιο Μέγαρο στην Κωνσταντινούπολη, στο Μουσείο Κωνσταντζόκλη στην Τίνο, και ας μην ξεχνάμε το Σύσυφο, ένα ακόμα σημαντικό έργο της ζωντανής ζωγραφικής,
που δημιουργήθηκε και παρουσιάστηκε στο Μουσείο Μπούρι Città di Castello στην Ιταλία, στην έκθεση που οργάνωσε ο Μπρούνο Κορά το 2015 με τίτλο «Ο Rendez-vous des Amis». Και η περιπέτεια τελειώνει, αν τελειώσει, με το έργο performance που δείξαμε στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, πρώτα το 2018 και πιο ολοκληρωμένο ακόμα στην Αρχιτεκτονική Σχολή της Φλωρεντίας το 2019 με τίτλο «Τσόκλης εμείς». Εδώ, μετατρέποντας το ίδιο μου το κορμί σε πίνακα, προβάλλω επάνω του τις ζωντανές μορφές φίλων, υποστηρικτών και συνεργατών μου που έχουν παίξει ένα ρόλο στη ζωή και στο έργο μου, δημιουργώντας έτσι από την ένωση δηλαδή του δικού μου φυσικού σώματος και των βιντεογραφημένων μορφών των άλλων, μια ανύπαρκτη ποικιλία μορφών που θα μπορούσε δυνητικά να αποτελεί το κοινό της τέχνης, αλλά και το μοντέλο της γενικότερα. Ο Τζουλιάνο Γκόρι είπε «Είναι ό,τι πιο σημαντικό έχουμε δει τα 10 τελευταία χρόνια στο χώρο της τέχνης». Ο Μπρούνο Κορά έγραψε «Εδώ πρόκειται για ένα πραγματικό αριστούργημα». Και καταλήγουμε το 2017 στα 10 σημεία όρασης στην Πάφο. Εκεί δημιουργώ ένα περιβάλλον με 10 συμπτωματικές εικόνες φύσης που καθορίζονται από ανάλογα μετάλλινα πλαίσια. Οι φευγαλαίες άειλες αυτές εικόνες που περιέχονται σε αυτά τα πλαίσια μεταβάλλονται αενάως με την παραμικρή κίνηση του θεατή, την αλλαγή του καιρού ή της ώρας και θα εξακολουθήσουν να αλλάζουν μέχρι το τέλος αυτού του κόσμου, αν φυσικά το έργο δεν έχει ωστόσο καταστραφεί, όπως καταστράφει το έργο
ο εκρηγνιόμενος σταυρός στην Κρήτη. Τα εξηγώ όλα αυτά γιατί θέλω να γίνει κατανοητό ότι η ζωντανή ζωγραφική δεν ήταν για μένα ένα έβριμα, αλλά μια εικαστική και ιστορική ανάγκη που συνεχώς εξελίσσεται τόσο ως εικόνα όσο και ως ιδέα ή πρόθεση. Έτσι και μόνον έτσι υπερασπίζεται τον τίτλο ζωντανή ζωγραφική. Όπως είπαμε λοιπόν, αυτά τα έργα για να ειδωθούν χρειάζονται έναν ορισμένο χρόνο και έναν ορισμένο χώρο. Κάθε έργο αποτελείται από μια σειρά εναλλασσόμενων εικόνων, στιγμών, που η κάθε μια, αν και συμβάλλει σε μια διήγηση, διεκδικεί και μια αυτόνομη εικαστική παρουσία. Δηλαδή, αν σε οποιαδήποτε στιγμή η προβολή παγώσει, το έργο αναλαμβάνει και πάλι την ευθύνη της ύπαρξής του, ανεξάρτητα από την όποια διήγηση. Αυτό νομίζω ότι οδήγησε τους 3 φίλους της ομάδας Νέλουμ να διαιρέσουν κάποια από τα έργα αυτά σε στιγμές και να τις προτείνουν ως αυτόνομα έργα, όπως και είναι, με τη μορφή των NFTs. Τα πιθανά έσοδα θα διατεθούν για τη μελλοντική λειτουργία του μουσείου που χτίσαμε στην Τίνο, επεκτείνοντας τους χώρους του Δημοτικού Ιδρύματος που είναι αφιερωμένο στο έργο μου. Μια προσωπική προσφορά στην τέχνη. Γιατί είναι καιρός που παίρνεις από τη ζωή και είναι καιρός που δίνεις αν έχεις κάτι να δώσεις. Επιμικρύνοντας έτσι το πέρασμά σου, όχι με λόγια, φάρμακα και ματζούνια, αλλά με έργο χρήσιμο και στις επόμενες γενιές.